Έστω ότι έχουμε κατεβάσει από τη βάση δεδομένων Thread ένα συγκεκριμένο XLS αρχείο. Για παράδειγμα, εδώ έχω κατεβάσει τη χρονοσυρά του πραγματικού ΑΕΠ για την Ελλάδα. Αν το ανοίξω, θα δείτε τις πληροφορίες σχετικά με τη βάση των δεδομένων από όπου προήλθαν τα στοιχεία, την ονομασία για την χρονοσυρά και εδώ είναι το πραγματικό ΑΕΠ της Ελλάδος σε τιμές του 2010, ανατρίμηνο πάντοτε, και τα στοιχεία φτάνουν μέχρι το δεύτερο τρίμηνο του 2020. Η τιμή αυτή σημαίνει περίπου 41 δισεκατομμύρια λοιπόν για το δεύτερο τρίμηνο του 2020. Πώς θα εισάγω στοιχεία στο Gretl? Ανοίγω λοιπόν το λογισμικό Gretl εδώ και πηγαίνουμε File, Open Data, User File. Εδώ λοιπόν θα του πω ότι στην επιφάνεια εργασίας ή οπουδήποτε αλλού το έχω, στο desktop εγώ, υπάρχει ένα XLS αρχείο, άρα XLS είναι ο τύπος, το επιλέγω, πατάω Open και στη συνέχεια υπάρχει μόνο ένα φύλλο εργασίας εδώ, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι άλλο. Του λέω ξεκίνα την εισαγωγή των δεδομένων από την γραμμή 11, από αυτήν εδώ τη γραμμή, και θα διαβάσει και τις ονομασίες. Θα διαβάσει τη χρονοσυρά αυτήν εδώ με την ονομασία της. Έτσι, γι' αυτό βάζουμε γραμμή 11. Βλέπετε ότι στη θέση 11 στο Excel από εδώ και κάτω ξεκινούν τα δεδομένα. Εδώ βρίσκονται διάφορες ονομασίες. Αν πατήσετε OK, η χρονοσυρά φορτώθηκε. Βρίσκεται λοιπόν μέσα στο Gretl. Για παράδειγμα μπορώ να τη δω. Έχει δοθεί και ημερομηνία εδώ. Έχει αναγνωριστεί η μορφοποίηση ότι πρόκειται για τριμηνιαία δεδομένα. Φυσικά μπορείτε να την ανοίξετε και στη συνέχεια να κάνουμε και ένα γράφημα. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το πραγματικό ΑΕΠ της Ελλάδος όπως δίνεται από τη βάση δεδομένων Thread.